Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Βαγγέλης Θεοφάνης. Βρίσκομαι στο τρίτο έτος του Τμήματος Μηχανολόγων Μηχανικών στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, το οποίο δράζεται στην Κοζάνη. Καλησπέρα. Με λένε Νικόλαος Σαββίδη και σπουδάζω στο Τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Είμαι στο τρίτο έτος των σπουδών μου και είμαι ο team leader αυτής της ομάδας. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Νικολάου Ιωάννης. Σπουδάζω και εγώ στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας και είμαι στο Τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών στο τρίτο έτος. Λοιπόν, οι λόγοι για τους οποίους αποφασίσαμε να λάβουμε μέρος στο διαγωνισμό είναι οι εξής. Πρώτα, μας δημιουργήθηκαν αισθήματα άγχους και ενθουσιασμού. Άγχος επειδή δεν έχουμε κάποια ανάλογη εμπειρία με τέτοιους διαγωνισμούς, αλλά θέλουμε να αποκτήσουμε εμπειρία και το βλέπουμε σαν έναν τρόπο να αντιμετωπίσουμε το άγχος. Επίσης, μας προκάλεσε έντονο ενδιαφέρον να συμμετέχουμε σε έναν τέτοιο διαγωνισμό. Σίγουρα θα είναι μια πρόκληση για μας, γιατί όπως προανέφερε και ο Νίκος, όλα αυτά είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία. Αλλά αυτός ακριβώς είναι και ένας από τους λόγους που θέλουμε να λάβουμε μέρος στο διαγωνισμό, για να βγούμε και εμείς από το comfort zone μας. Εκτός από αυτού, πιστεύουμε ότι θα έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς ο τρόπος σκέψης του μηχανικού εισαγωγικά που έχουμε αναπτύξει από τα αντικείμενα των σπουδών μας, που εγώ προσωπικά θα το περιέγραφα σαν τη δυνατότητα επίλυσης κάποιου προβλήματος εύκολα και γρήγορα, με τον βέλτιστο τρόπο, μπορεί να το επεξέλθει απέναντι σε άλλους φοιτητές και σε άλλους συμμετέχοντες στο διαγωνισμό, που είτε ασχολούνται με τα οικονομικά είτε με την διοίκηση επιχειρήσεων, και άρα μπορεί να είναι πιο γνώριμοι με το αντικείμενο αυτό. Συν το γεγονός ότι οι διαπραγματεύσεις γενικά σαν τομέας μας φαίνεται πολύ ενδιαφέρον και πιστεύουμε ότι αυτός ο διαγωνισμός είναι η κατάλληλη ευκαιρία προκειμένου να βελτιωθούμε σε αυτές. Επίσης, ένας βασικός λόγος που ενδιαφερόμαστε για τον διαγωνισμό είναι τα πολυσυζητημένα soft skills που πιστεύουμε θα καλλιεργήσουμε με τα προβλήματα που θα μας τεθούν, επειδή πιστεύουμε πως θα αγγίζουν την πραγματικότητα. Ακόμη, όλοι σκεφτόμαστε για πιθανές μεταπτυχιακές σπουδές, οι οποίες απαιτούν μια ωριμότητα και εξοικείωση, οπότε μέσω αυτού του διαγωνισμού θα βελτιωθούμε και θα διευρύνουμε τους ορίζοντες σίγουρα. Τελευταίο, αλλά εξίσου σημαντικό, θα είναι η επαφή με άτομα από διαφορετικές σχολές, ώστε να κατανοήσουμε τις νοοτροπίες τους, αλλά και να βελτιωθούμε εμείς οι ίδιοι από αυτή την αλληλεπίδραση. Αυτή ήταν λοιπόν η ομάδα μας. Ελπίζουμε να μας δεχτείτε και να σας δούμε από κοντά. Ο Κωνσταντίνος Στασιάς είναι επίκορος καθηγητής στο Τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Με χαρά ετοιμάζω αυτό το βίντεο για τον Γιάννη, τον Νίκο και τον Φάνη και τη συμμετοχή τους στο διαγωνισμό διαπραγματεύσεων. Έχουν την ικανότητα να αξιοποιούν στοιχεία με το βέλτιστο τρόπο και να λαμβάνουν αποφάσεις. Τους άρεσε πάρα πολύ η ιδέα συμμετοχή στο διαγωνισμό, το πιστεύουν πολύ και τους πιστεύω και εγώ. Είμαι σίγουρος ότι αυτή η ομάδα θα σας εκπλήξει ευχάριστα. Γιάννη, Νίκο και Φάνη, σας εύχομαι καλή επιτυχία.